Τα πάντα και όλα και παντού. Ακούτε τα πάντα όλα radio. Και σάρπαξε ο καιρός, βγήκε καημός πολύ πικρός, εσύ που ήσουνα ο άλλος μου εαυτός. Σκόρπιες εικόνες απ' το βίο μας περνούν, γέματες που δεν θα ξαναρθούν. Σκόρπιες εικόνες ανίκανες να ανάψουνε φωτιές, τις μέρες να ζεστάνουν τις ψυχρές. Φεύγει η ζωή κάθε στιγμή, αλλάζει έργα και μας έχει στη σκηνή. Και ποτέ εδώ και ποτέ εκεί, περιπλανόμενα μπουλούκια ηθοποιοί. Εικόνες ανίκανες να ανάψουνε φωτιές, τις μέρες να ζεστάνουν τις ψυχρές. Φεύγει η ζωή κάθε στιγμή, αλλάζει έργα και μας έχει στη σκηνή. Και ποτέ εδώ και ποτέ εκεί, περιπλανόμενα πουλούκια ηθοποιοί. Και ποτέ εδώ και ποτέ εκεί, περιπλανόμενα πουλούκια ηθοποιοί. Φίλες και φίλοι, όπως έχω ανακοινώσει και στα social του σταθμού και από νωρίς σήμερα από την αρχή της εκπομπής, έχω τη χαρά, είναι πάντα χαρά όταν μιλάω με την Γεωργία, να έχω κοντά μου και δίπλα μου, στην άλλη άκρη βέβαια της τηλεφωνικής γραμμής, από Θεσσαλονίκη, παρακαλώ, από την ιδιαίτερη μου πατρίδα, την πραγματικά πάρα πολύ σημαντική λαϊκή μας ερμηνεύτρια, την Γεωργία τη Μαρνέλου, την κυρία Γεωργία Μαρνέλου, με την οποία θα έχουμε και αυτή τη φορά μια όμορφη, θέλω να πιστεύω, εσείς θα το κρίνετε αυτό, κουβέντα όσον αφορά τα νεότερα που σχετίζονται με την καριέρα της. Να μιλάμε στον ελληνικό βέβαια, γιατί είμαστε και προσωπικοί φίλοι. Γεωργία, σε καλωσορίζω και σήμερα στον αέρα του Τα Πάντα Όλα Radio και στην εκπομπή του Don Vito Noteone. Πολύ καλημέρα σε εσένα, Βαγγέλη, και σε όλο τον κόσμο στην εκπομπή Τα Πάντα Όλα Radio. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά που με προσκάλεσες για να μιλήσουμε για τα μουσικά μου δρόμενα και γενικά. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη γι' αυτό και είμαι στη διάθεσή σου, χαιρετώ όλο τον κόσμο βασικά, να περάσουμε ωραία και είμαι στη διάθεσή σου να σου απαντήσω, να με ρωτήσεις και ό,τι θέλεις. Γεωργία, δεν έχω κανένα λόγο να σε εκθιάσω μετά από τα τόσα χρόνια, αν και νέα γυναίκα ακόμη, αλλά τα έχουμε ξαναπεί αυτά, επειδή ξεκίνησες από πολύ μικρή. Δεν έχω, πίστεψέ με, πραγματικά κανένα λόγο να σε εκθιάσω.
ή με κάποιο τρόπο να προσπαθήσω επικοινωνιακά να σε ανεβάσω. Αυτοί που σε έχουν ακούσει, αυτοί που ξέρουν εν πάση περιπτώσει τι εστί Γεωργία Μαρνέλου, πέρα από το ανώτερο επίπεδο χαρακτήρα και ψυχής, γνωρίζουν ότι μιλάμε για μια απίστευτη τραγουδίστρια σε χρειά φωνής, μια τραγουδίστρια εφάμιλη με τις μεγάλες φωνές, τα μεγάλα ονόματα παλαιότερα και νεότερα που ακούμε στο ελληνικό πεντάγραμμο. Για μένα και κατά περιπτώσεις ίσως και για κάποιες από αυτές και πολύ πολύ ανώτεροι. Αυτό το λέω με πλήρη γνώση του λόγου μου και το λέω και ως ένας άνθρωπος που ασχολείται τώρα πάνω από 30 χρόνια με τη μουσική και ειδικότερα με το ελληνικό τραγούδι. Οπότε έχοντας εγώ τη Γεωργία Μαρνέλου ως καλεσμένη στην εκπομπή μου, αυτό μόνο χαρά και τιμή μπορεί να περικλεί για μένα. Να πάμε όμως στο διατάφτα. Σε βρίσκω εντάξει στην ιδιαίτερη πατρίδα μας, στη Θεσσαλονίκη. Στα μισά περίπου τη σεζόν συνεχίζουμε εκεί στην Πρίκηπο, το γνωστό στέκι που γίνεται ο χαμός και ο πανικός. Συνεχίζουμε στην Πρίκηπο που γίνεται ο χαμός. Από πέρσι ξεκινήσαμε, είμαστε και φέτος στην Πρίκηπο, γίνεται ο χαμός που λένε δεν πέφτει η καρφίτσα, το διαχώρητο. Πάει πάρα πολύ καλά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Ο κόσμος με αγαπάει, πολύ αγάπη σε μένα. Μου ζητάει και μου ρωτάει πότε θα ξαναείμαι και ξανά πότε θα ξαναείμαι. Τέλος πάντων, περνάμε πάρα πολύ ωραία. Ειλικρινά περνάμε πάρα πολύ ωραία εδώ στην Πρίκηπο. Έχεις Ο κόσμος το εκλαμβάνει αυτό, γιατί τραγουδάω με την ψυχή μου και με όλη την διάθεση που έχω. Βγάζω όλο το πρόγραμμα μόνη μου, γύρω στις 4-5 ώρες είναι όλο το πρόγραμμα μόνη μου, με ακουστικό, με χορευτικό. Είναι ποικίλη το πρόγραμμα. Και περνάει ο κόσμος υπέροχα, πιστεύω. Όπα, τα διαλύματά σου τα κάνεις? Διάλειμμα δεν κάνω. Όπα, συγγνώμη τώρα. Αυτό πραγματικά και εγώ δεν το ήξερα. Μου λες ότι ανεβαίνω στη σκηνή την τάδε ώρα φερρυπίν και το μουσικό πρόγραμμα που είναι προγραμματισμένο να προσφέρει το συγκεκριμένο μαγαζί, ο συγκεκριμένος χώρος στους θαμώνες του, στους πελάτες του, είναι διάρκειας 4,5-5 ώρων. Αυτές οι 5 ώρες, αφού το ανέβω εγώ στη σκηνή, ως το μεγάλο όνομα της βραδιάς, γιατί εμένα ήρθαν να ακούσουν και να δούνε, τις πάω σε ρί εγώ. Ό,τι μπορείς να φανταστείς από το ρεπερτόριό μου που γνωρίζει πάρα πολύ καλά και όλη η Θεσσαλονίκη και όλη η Ελλάδα, γιατί και πέρα από τα της Θεσσαλονίκης ακουστεί και στην επικράτεια, το πάω 4,5-5 ώρες σε ρί. Εγώ ακατάπαυστα, χωρίς ένα διάλειμμα, για ένα τσιγάρο ρε φίλε που δεν καπνίζεις κιόλας. Αυτό μου λες δηλαδή? Αυτό σου λέω, ναι. Εγώ και είχαμε βγάλει κάποια στιγμιότυπα στα social του σταθμού. Είχα την τύχη και τη χαρά, όντας εκείνο το διάστημα επίσκεψή μου στην ιδιαίτερη πατρίδα μας, να με πάρει ο σύντροφός σου και να πάμε σε ένα μέρος πέριξ της Θεσσαλονίκης, όπου εκείνο το βράδυ ήταν προγραμματισμένο να κάνεις ένα live. Σε απόλαυσα και από κοντά, το είδε ο κόσμος, ότι βγήκαμε και φωτογραφίες, πέρασαμε υπέροχα τα βιντεάκια μας. Εκεί τράβηξε νομίζω 2,5-3 ώρες, 3,5 σερί. Αλλά εγώ το πέρασα τώρα αυτό, το ότι ξέρεις τι, επειδή ήταν τέτοιος ο χώρος ο συγκεκριμένος, τέτοια υφή του και δεν υπήρχε άλλους τραγουδιστές, ήσουν εσύ με την ορχήστρα σου, ότι το έκανες, ας το πούμε, κατά ανάγκη ή ίσως αν το θέλεις κατ' εξαίρεση. Και εσύ μου λες ότι αυτό είναι το σύστημά σου. Κοίταξε, το συγκεκριμένο μαγαζί δουλεύει, ας πούμε, π.χ. με κάποια γκρουπάκια κάθε μέρα σχεδόν. Μπορεί να κάνει jazz, μπορεί να κάνει λαϊκό ρεμπέτικο, μπορεί να κάνει τεχνό ρεμπέτικο. Εγώ κάνω το λαϊκό. Το λαϊκό όταν το κάνω εγώ, έχω τους δικούς μουσικούς και τραγουδάω μόνο εγώ. Και όλη τη βραδιά τη βγάζω μόνο εγώ. Το καταφέρνεις αυτό? Το καταφέρνουνε. Εγώ κάνω 5 ώρες εκπομπή ζωντανή στο ραδιόφωνο κάθε μέρα από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή και λέω το καταφέρνω. Εσύ το καταφέρνεις? Είναι τόσο δυνατή, τόσο ωραία η ανταπόκριση του κόσμου. Τραγουδάνε μαζί μου. Δηλαδή κάνω ένα μαγαζί, δηλαδή όχι να χορεύει μόνο κτλ. Πολλές φορές νιώθω ότι σαν να είμαι ότι δίνω και μια συναυλία ταυτόχρονα. Είναι μερικά τραγουδία που είναι ακουστικά, που βάζω τον κόσμο να τραγουδάει μαζί μου και όλο αυτό είναι. Μου δίνει τόσο δύναμη, δηλαδή με ξεκουράζει τόσο πολύ. Μπράβο. Να δω κάποια φορά, λέω, πάει 3 η ώρα περίπου και πρέπει να κλείσουμε το πρόγραμμα και λέω, αυτό ήταν μόνο. Αυτό ήταν μόνο. Θέλω κι άλλο, παιδιά.
Βγείτε στο πεζοδρόμιο, έχω να σας πω κι άλλα, ακαπέλα. Η αλήθεια ότι φεύγοντας πάλι τραγουδάω. Και είναι ακριβώς το μαγαζί δίπλα στο Τόκιο προξενείο και έχει εξέσα και έχει και αστυνομία. Έχει και την ασφάλεια. Και τραγουδάω και γυρνάει και στο και με κοιτάνε. Πέρα όμως από αυτό που είσαι κουμπωμένη, όχι κάθε Σάββατο, τα περισσότερα Σάββατα, εν πάση περιπτώσει, τη σεζόν, κάνεις εμφανίσεις και πέριξ Θεσσαλονίκης, εκεί σε κοντινά μέρη, έτσι, κάποιες, είσαι πολύ επιλεκτική σε αυτό. Το καλοκαίρι και είμαι και εκτός. Μπορεί να πάω, έχω πάει στην Καβάλα, έχω πάει Χαλκιδική, γιατί είναι πιο εύκολο το καλοκαίρι, δεν δεσμεύεσαι μέσα στην πόλη, γιατί ούτως ή άλλως η πόλη δεν έχει μαγαζιά να διασκεδάσει ο κόσμος, είναι κλειστά όλα. Θερινά πλέον δεν υπάρχουν και είμαστε στα γύρω-γύρω. Στα γύρω-γύρω. Αυτό θα όμως... μας ακούσω κι αλλού, όχι τίποτα άλλο. Ακριβώς. Αλλά αυτό που πραγματικά κάνεις για δεύτερη σεζόν στην Πρίγκιπο, το λες και λίγο εμβληματικό στην Ήχρα της Θεσσαλονίκης, γιατί τα είχαμε ζητήσει και στην πρώτη μας κουβέντα αυτά. Δεν είναι πεσμένο, όπως και στην Αθήνα εδώ σε κάποια. Αν εξαιρέσει δηλαδή 2, 3, 4, 5 μεγάλες πίστες, είναι της μόδας τώρα τα μουσικά με ζωδοπολία εδώ στην Αθήνα. Αλλά εντάξει, είναι ένα σχήμα το οποίο υπάρχει και άλλος τραγουδιστής, ένας-δυο τραγουδιστές. Πολλές φορές αλλάζουν και τα προγραμματά του, το ένα το άλλο. Αλλά αυτό δηλαδή, one woman show για δεύτερη σεζόν και από την αρχή ως το τέλος μόνο αυτή, μόνο εσύ το κάνεις. Και να παρατηρείτε τέτοια κοσμοσυρροή και τέτοια επιτυχία και μάλιστα να γράφουν και στα social τα δικά σου και στο μαγαζιού πότε θα ξαναεμφανιστεί η Γεωργία η Μαρνέλου. Δηλαδή, εντάξει, δεν συμβαίνει αλλού. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Η αλήθεια είναι αυτή, σου λέω χαίρομαι ιδιαίτερα, νιώθω πάρα πολύ ωραία. Περνάμε πάρα πολύ όμορφα εδώ πέρα. Χάρης που δεν είσαι εδώ. Τι να κάνω, αφού ξέρεις ότι είμαι μόνη μου. Αλλά όποτε θα είμαι αρχές Απριλίου έχω ενημερώσει, θα είμαι πάνω. Θα έρθετε και με το Θανάση τον Τζικουρίκα, τον σύντροφό σου εκεί, τον πολύ καλό μου φίλο. Θα έρθετε και στο αντάμωμα που κάνουμε εκεί κάποιοι φίλοι του Τα Πάντα Όλα Radio και εύχομαι το προηγούμενο βράδυ να έχεις κάποιο live, γιατί έχεις την Πρίγκιπο, να έρθω να σε απολαύσω για ακόμη μια φορά, γιατί τελευταία φορά που το έκανα, διαζώσεις, πραγματικά πέρασα υπέροχα. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Και αυτό που έκανε στο τέλος, να σου ζητήσω ακαπέλα, ήμασταν οι δυο μας και λίγο πιο κάτω οι άνθρωποι του μαγαζιού, η ορχήστρα σου τα μάζευε, θυμάμαι ο σύντροφός σου λίγο πιο κάτω, σου λέω θέλω να μου πεις το απορώ με την καρδιά μου ακαπέλα. Και πιάνεις το μικρόφωνο και πήγες να σπάσει στα ηχεία. Να τα λέμε και αυτά. Εντάξει, τώρα με κάνει νιώθω αμήχανα. Όχι, να τα λέμε και αυτά. Ποια είναι η δύναμη της Γεωργίας Μαρνέλου. Τι θα πάμε να ακούσουμε από σένα αυτή τη στιγμή, τι θέλεις? Πες μου, έχω όλη σου εδώ τη δισκογραφία, τα τραγούδια επιτυχημένων καλλιτεχνών και δικά σου κάποια παλαιότερα. Δεν έχω πρόβλημα, μπορείς να βάλεις ό,τι σου αρέσει εσένα, ό,τι πιστεύεις ότι τι θέλεις αυτή τη στιγμή να ακούσεις. Πάμε να πάρουμε λοιπόν Γεωργία μου μια μουσική ανάσα και επανερχόμαστε εντελώς δρυμύτεροι. Τι σου κάνα και πίνεις τσιγάρο στο τσιγάρο κι είναι τα πικρά σου μάτια στο πάτωμα καρδιά. Πες μου για δε μ' αφήνεις με δυο φίλια να πάρω απ' τα θολά σου μάτια τη μαύρη συννεφιά. Πες μου για δεν μ' αφήνεις με δυο φίλια να πάρω απ' τα θολά σου μάτια τη μαύρη συννεφιά. Οι πόνοι που με σφάζουν, πόνοι διπλοί για μένα,
σταλάζουν στην καρδιά μου τα δάκρυα που κλαις. Να ξέρεις πως παράζουν τα μέσα μου για σένα, που στέκεσαι μακριά μου και λόγο δεν μου λες. Να ξέρεις πως παράζουν τα μέσα μου για σένα, που στέκεσαι μακριά μου και λόγο δεν μου λες. Είμαι πολύ χαρούμενος πάντως που ακούγοντας την Γεωργία τη Μαρνέλου να τραγουδάει, ουσιαστικά εγώ ως Ντον Βίτο επιβεβαιώνομαι και στα αυτιά και στη συνείδηση των ακροατών ότι όντως μιλάμε για μια απίστευτη φωνάρα, και το μόνο που μπορώ εγώ οπωσδήποτε να πιστώσω και να σας μεταφέρω, φίλες και φίλοι, είναι, γιατί τη γνωρίζω προσωπικά την κυρία Μαρνέλου, μου έχει δώσει τη χαρά να με θεωρεί μαζί με τον σύντροφό της προσωπικό, οικογενειακό τους φίλο, ότι είναι και ένας απίστευτος χαρακτήρας, έτσι. Αυτό. Θα μου πεις Σαλονικιά είναι τον Βίτο, τι άλλο θα ήταν. Γεωργία, ακούμε ηχογραφήσεις σου από παλαιότερες σου δουλειές, από παλαιότερα μπασίματά σου στο στούντιο. Ετοιμάζουμε κάτι νεότερο? Έχουμε μια πολύ καλή πρόταση πλέον στην Αθήνα να κατεβούμε να ηχογραφήσουμε ένα κομμάτι. Είμαστε βέβαια στην επιλογή το τι θα πούμε. Νομίζω κάπου έχουμε κατασταλάξει, δεν μπορώ να πω ακόμα σίγουρα πότε θα ακουστεί και τι θα γίνει ακριβώς. Αλλά νομίζω ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα θα κάνουμε και κάτι κάτω στην Αθήνα επιτέλους. Είμαι λίγο δύσκολη σε κάποια βήματα. Είμαι λίγο να το κάνω, να μην το κάνω, θέλω, δεν θέλω. Εντάξει, θέλω, δεν μπορώ να πω. Έχω και την στήριξη του συντρόφου μου που με βοηθάει πάρα πολύ. Νομίζω ότι χωρίς αυτόν δεν θα έκανα τέτοια βήματα. Θα τα άφηνα στην άκρη. Γεωργία, τώρα τι να υποθέσω, ότι οι σιρήνες της Αθήνας ηχούνε και στα αυτιά της Γεωργίας Μαρνέλου? Να υποθέσω ότι εξαιτίας αυτής της φωνής που ακούμε έπεσε το μάτι της Αθήνας και στη Γεωργία τη Μαρνέλου? Πιθανόν, δεν ξέρω. Όχι, δεν ξέρω. Νομίζω ότι αυτό συμβαίνει. Κάτι τους άρεσε, γιατί η φωνή μου και είναι λαϊκή. Είναι κατά βάση λαϊκή. Νομίζω ότι λείπουν και τέτοιες φωνές, χωρίς να θέλω να βλογίσω σαν το πω πάντα γένια μου, αλλά νομίζω ότι λείπουν και τέτοιες φωνές, η αλήθεια είναι, Ευαγγέλη. Όχι, λείπουνε στο πιστοποιώ και εγώ, και μάλιστα να ξέρεις ότι ακριβώς το ίδιο πράγμα με σένα μου είπε πριν 10 μέρες που εδώ συζητούσαμε στο Τα Πάντα Όλα Radio, σε παραπλήσια συνέντευξη όπως και εσύ σήμερα που μου παραχώρησε, ο Στάθης ο Αγγελόπουλος. Όπως έχουμε και σε ένα υποστήριξη επικοινωνίας, έχουμε το νέο τραγούδι του Στάθη του Αγγελόπουλου, και επ' ευκαιρία αυτού κάναμε και μια συνέντευξη και μου είπε ακριβώς το ίδιο πράγμα με σένα. Μου λέει, βέβαια ο Στάθης, ίσως και σαν άντρα, σαν αρσενικό, μου το προχώρησε και ένα βήμα παραπάνω. Δεν υπάρχει, μου λέει, Βαγγέλη, αυτή τη στιγμή πραγματικά γνήσιο ελληνικό λαϊκό τραγούδι. Ποιο είναι το λαϊκό τραγούδι? Προσοχή, το μεταφέρω με πλήρη αγάπη για τον καλλιτέχνη, για το όνομα που θα ακουστεί, αλλά μεταφέρω τα λόγια του Στάθη. Ποιο είναι το σύγχρονο, το καλό ελληνικό λαϊκό τραγούδι, λέει σήμερα? Ο Οικονομόπουλος, ο Μαζονάκης? Αυτά μου είπε. Εσύ τι θα μου πεις? Ότι συμφωνώ μαζί του. Είναι αξιόλογοι για αυτό που κάνουνε, αλλά δεν είναι το γνήσιο λαϊκό τραγούδι αυτό που έχουμε εμείς κατά νου. Εντάξει, δεν είπαμε ότι θα ξαναβγάλουμε Καζατζίδη, θα ξαναβγάλουμε Διονυσίου, θα ξαναβγάλουμε Αγγελόπουλο από την αρχή. Εντάξει, έχει αλλάξει το μουσικό τοπίο στη χώρα, αλλά δεν υπάρχει το λαϊκό ή οι λαϊκές φωνές. Όντως δεν υπάρχουν. Ή αν το θέλεις, αν
υπάρχουν κάποιες φωνές, όπως λέω εγώ, γιατί... Ή δεν ξέρω, κοίταξε, εκτός και αν δεν προωθούνται κιόλας, έτσι. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχουμε και τραγούδια όπως του Τσιτσάνι έχουν διασκευαστεί, έχουν πάει σε τζαζίστικη κατάσταση, όλα έχουν κάπως αλλάξει, όλο το τοπίο αρχίζει να αλλάζει. Κατάλαβες, κάνουν κάποιες διασκευές που τα κάνουν πιο jazz τα κομμάτια, πιο μοντέρνα, για να ακουστούν περισσότερο, να πάρουν μια άλλη μορφή. Δεν ξέρω τι... Είναι και μια κατεύθυνση, νομίζει, Γεωργία μου, και από τις δισκογραφικές εταιρείες, ότι η νέα μόδα το σήμερα επιτάσσει αυτό και θέλω, αγαπητέ μου μουσικοσυνθέτη, να μου γράψει αυτό. Και εσύ, αγαπητέ μου ερμηνευτή, συνεργάτη μου, που σε έχω με συμβόλαιο, θέλω να το πεις έτσι. Έτσι πώς το λες είναι. Ισχύει αυτό. Το πεις έτσι. Ισχύει αυτό. Δυστυχώς. Ναι. Δυστυχώς. Γιατί άμα το κάνεις μια διασκευή, το παρουσιάζεις διαφορετικά, μπορείς να το πεις και στα μπουζούκια. Αλλά άμα το παρουσιάζεις όπως το λέγει ο Τσιτσάνης στα μπουζούκια, δεν μπορείς να το πεις. Κατάλαβες. Ναι. Ισχύει. Τώρα, με το δεδομένο το ότι εδώ ανιχνεύεται ένα σοβαρό έντονο ενδιαφέρον, το οποίο προφανώς, από ό,τι αντιλήφθηκα, τι να καταλήξει και σε μια συνεργασία και να μπει στο στούντιο από αθηναϊκή εταιρεία πλέον, έτσι, και να ηχογραφήσεις, να υποθέσω ότι επίκειται ή η εταιρεία με την οποία θα συνεργαστείς θα κάνει τα ανάλογα βήματα για κάποια πρόταση συνεργασίας για εμφανίσου και στην Αθήνα. Πιθανόν ναι. Δεν φτάσαμε ακόμα στη συζήτηση μέχρι εκεί πέρα. Προς το παρόν φυσικά θα αναλάβουν όλη την παρουσίαση και την πρόθεση του κομματιού και της φωνής μου και της παρουσίας μου, και από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα έλεγες το ναι σε μια τέτοια πρόταση? Ναι, φυσικά, γιατί όχι. Επειδή το προτάσει η εταιρεία ή επειδή θα το ήθελες και εσύ? Επειδή θα το ήθελα κι εγώ. Άλλη μια θεσσαλονικιά φωνή. Θέλω να κάνω και ένα βήμα παραπάνω. Άλλη μια θεσσαλονικιά φωνή δηλαδή που θα την πάρει η Αθήνα. Πιθανόν. Κάπως έτσι. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι άμα θέλεις να κάνεις παραπάνω βήματα και θες να ακουστείς παραπάνω, ωραία είναι η Θεσσαλονίκη, την αγαπούμε, τη λατρεύουμε, είναι η ψυχή μας, η ζωή μας, η πατρίδα μας, αλλά για να ανεβείς και να ακουστείς παραπάνω πρέπει να κάνεις κάτι στην Αθήνα. Δεν θα σου κρύψω τώρα, ότι... το αν θα πετύχει, ναι, αν θα κάνει αυτό, όλα είναι ρίσκο, δεν ξέρεις. Δεν θα σου κρύψω, Γεωργία, το ότι αυτό ακριβώς που λες είναι και ο λόγος που εγώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχω μετικήσει μόνιμα στην Αθήνα. Μπορεί να μας πειράζει εμάς τους Θεσσαλονικιούς, αλλά κακά τα ψέματα, όλα είναι εδώ. Όλα, το κέντρο των αποφάσεων, οι γνωριμίες. Κοίταξε, ότι μας πειράζει. Ναι. Να σου πω γιατί είμαστε υποτίθεται, να το πάμε και διαφορετικά, είμαστε υποτίθεται η συμπρωτεύουσα. Τι έχει συμπρωτεύουσα? Έχει κανένα κανάλι να κάνει μια εκπομπή στη τηλεόραση, να κάνει ένα σύριαλ, να κάνει μια μουσική καλή παραγωγή? Δεν έχει. Τίποτα. Υπήρχε παλιά η Βάσιπα. Συμπρωτεύουσα και να μην έχει να μην μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Υπήρχε παλιά η Βάσιπα του Βασίλη του Παπαδόπουλου και τη συζύγου του, που για μένα ήταν και family των αθηναϊκών εταιριών. Από εκεί είχαν ξεπεταχτεί και όλοι οι μεγάλοι, το ξέρεις, έτσι. Τερζής, Καράς, Μελάς, Φωτιάδης, Σταυράκης και όλοι οι υπόλοιποι. Ποιο να πρωτοθυμηθείς? Δημήτρη Γεωργόπουλο, το συγχωρεμένο. Και αυτό μετά, εντάξει, φυσικά τα αίτια, πέθαναν οι ιδρυτές, σταμάτησε και η εταιρεία και τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Τίποτα, όντως, τίποτα. Υπήρχε και ένας συγχωρεμένος και αυτός Βαγγέλης Λιόλιος που το πάλευε αρκετά και ανίχνευε φωνές, αλλά τα χρόνια περνάνε. Οπότε σιγά σιγά βαράνε και οι αθηναϊκές ειρήνες, σιγά σιγά μπορεί να δούμε και την Γεωργία τη Μαρνέλου σε κάποιες εμφανίσεις της, έτσι, εδώ στην Αθήνα. Τι άλλο μας επιφυλάσσει για το μέλλον? Το μέλλον λίγο αβέβαιο από την άποψη ότι δεν ξέρεις τι θα προκύψει. Εμείς θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε το καλύτερο για τον εαυτό μας, σε πάση περιπτώσει. Θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι μπορώ για να ακουστώ και πέρα θα δούμε. Θα ήθελα βέβαια να κάνω και συναυλίες.
κάτι πολύ ενδιαφέρον για μένα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τώρα που είπες συναυλίες, χθες το βράδυ, Τσικνοπέμπτη, έπεσε το μάτι μου στα social σου. Έκανες μια συναυρία για παιδιά με ειδικές ανάγκες στους αμπελόκηπους. Τι ακριβώς έγινε? Στους αμπελόκηπους υπάρχει ένας σύλλογος που λέγεται ΣΟΠΣΗ, Σύλλογος Οικογενειακών Ψυχικής Υγείας. Με καλέσανε, με πολύ χαρά πήγα να δώσω να χαρίσω τη φωνή μου, να διασκεδάσω λίγο τον κόσμο εκεί. Φυσικά φιλοκερδός. Νομίζω περάσα πάρα πολύ ωραία, με ευχαρίστησε, μου το κάνανε και δώρα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία βραδιά. Μακάρι να μου δοθούν και άλλες τέτοιες ευκαιρίες. Αγαπώ τον κόσμο και εντάξει, δεν είναι το πάνε το χρήμα και τα λοιπά. Είναι καλό να δίνουμε αγάπη στους ανθρώπους όπως μπορούμε και με όποιο τρόπο μπορούμε. Και ειδικά σε τέτοιες ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, έτσι. Ναι, εντάξει, εννοείται. Γεωργία Μαρνέλου, ο Δήμος Αμπελοκήπος είναι ο Δήμος που κατοικώ και με καλούν και πάρα πολύ συχνά, και όταν μου κάνατε πρόταση και μου λέει Γεωργία όμως να υπάρχει, δεν μπορούμε να δώσουμε, λέω παιδιά μην το συζητάτε, ούτε να το συζητάτε, με όλη μου τη χαρά, με όλη μου την καρδιά, ό,τι θέλετε. Νομίζω, αν θυμάμαι καλά, εσύ δεν ήσουν η κεντρική, βασική καλεσμένη και στο άναμα του δέντρου, στους αμπελόκηπους, τα Χριστούγεννα? Ήμουν από τους βασικούς καλεσμένους. Είχαν, ναι, εκείνο το βράδυ. Πάντα με καλούν. Ο Δήμος Αμπελοκήπων με καλεί πάντα στις εκδηλώσεις. Είτε αυτές είναι των Χριστουγέννων, στην Αυτοέκθεση, τα χαλκίδια που κάνουν το Σεπτέμβριο, και με καλούν πάντα και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεωργία μου, και εγώ θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που και σήμερα ήσουν κοντά μου εδώ στην εκπομπή του Ντόμ Β' Νοτεώνη και κάναμε όπως συνηθίζουμε, μια πάρα πολύ όμορφη κουβέντα, και βέβαια ενημέρωση και εμένα και τους ακροατές του Τα Πάντα Όλα Radio και για τις νεότερες εξελίξεις στην καριέρα σου. Ήδη βγάλαμε ειδισούλες, έτσι, περί της δισκογραφικής, περί επικείμενης καθόδου σου στην Αθήνα. Είναι πραγματικά χαρά και τιμή να μιλάω με μια τέτοια καλλιτέχνηδα κάθε φορά που το κάνω εδώ μέσα από το ραδιόφωνο Τα Πάντα Όλα Radio. Θα ευχηθώ τα καλύτερα, θα ευχηθώ καλή δύναμη, καλή συνέχεια στην ημέρα σου και όσο νου που θα τα ξαναπούμε εμείς, έτσι, και μέσα από το ραδιόφωνο. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ που για άλλη μια φορά μιλήσαμε. Εύχομαι κάθε επιτυχία στην εκπομπή σου και πιστεύω θα την έχεις, γιατί το αξίζεις και την κάνεις πάρα πολύ ωραία, και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχουν άνθρωποι που ζουν μοναχοί σαν το ξεχασμένο στάχι. Ο κόσμος γύρω άδειος κάμπος κι αυτοί στις μοναξιές το θάμος σαν το ξεχασμένο στάχι. Άνθρωποι μοναχοί. Υπάρχουν άνθρωποι που ζουν μονάχοι όπως του πελάγου η βράχη. Ο κόσμος θάλασσα παπλώνει κι αυτή φουβή σκυφτή και μόνη ανεμοδαρμένη βράχη. Άνθρωποι μοναχοί.
Άνθρωποι μοναχοί, σαν ξεροκλάδα σπασμένα, σαν ξοκλήσια ρημωμένα, ξεχασμένα. Άνθρωποι μοναχοί, σαν ξεροκλάδα σπασμένα, σαν εξοκλήσια ρημωμένα, σαν εσένα. Σαν εμένα. Τα πάντα και όλα και παντού. Ακούτε τα πάντα όλα radio.